λεπτάκι λίγο για τα διαδικαστικά, θα σας δώσω αμέσως το λόγο, κύριε Κόκαλη. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αρχίζει η συνεδρίαση της Εξεταστικής Επιτροπής μας. Καταρχάς, θα ήθελα να σας ενημερώσω για τις αναπληρώσεις συναδέλφων στη σημερινή συνεδρίαση. Σύμφωνα με τις σχετικές επιστολές των κοινοβουλευτικών ομάδων, από την κοινοβουλευτική ομάδα της Νέας Δημοκρατίας μας ενημερώνουν τον βουλευτή κύριο Μακάριο Λαζαρίδη, θα αναπληρώσει η βουλευτής κυρία Μαρία Ελένη Σούκουλη Βιλιάλη. Η μάρτυρας που θα εξετάσουμε σήμερα είναι η κυρία Ιωάννα Τσιαπαρίκου, πρόεδρος της ΡΑΣ από το 2017 έως σήμερα. Κύριε Κόκαλη, θα σας πω και για κάποιες ανακοινώσεις, αλλά παρακαλώ κύριε Κόκαλη. Παρακαλώ, ζητήσατε το λόγο. Θέλετε να κάνετε πρώτα τις ανακοινώσεις και μετά δεν έχουμε θέμα. Θέλω. Ναι. Ωραία. Έχουμε, την οποία σας την έχουμε διαβιβάσει από χθες, την δήλωση του κυρίου Βούρδα, του κυρίου Αθανάσιου Βούρδα, ο οποίος ζητά, επειδή υπάρχει εναντίον του άσκηση ποινικής δίωξης από την Ευρωπαϊκή Εισαγγελία για την Σύμβαση 717, λέει ότι δεν θα παραστεί ενώπιον της Επιτροπής μας, επισημαίνοντας ότι, ότι αν δεν συνέτρεχαν τα ανωτέρω κολλήματα και δικαιώματα, τα οποία απορρέουν από την ιδιότητά του ως κατηγορούμενος, θα ήθελε να παραστεί. Να μην διαβάσω ολόκληρη την επιστολή, υποθέτω ότι την έχετε διαβάσει από χθες. Επίσης, έχει αποσταλεί, ωραία. Επίσης σας ενημερώνω ότι τώρα το πρωί θα διανεμηθεί, έχει διανεμηθεί. Αντίστοιχη στάση κρατάει και προς την Επιτροπή μας και ο κύριος Χρήστος Διονέλης, ο οποίος επίσης ελέγχεται ως κατηγορούμενος για την εκτέλεση της Σύμβασης 717 και επικαλείται το άρθρο 223 παράγραφος 4 του Κώδικα Ποινικής Δικονομίας. Θα πω το εξής, αλλά θέλω και την γνώμη σας. Θέλετε να τοποθετηθείτε και να... Ωραία, παρακαλώ κύριε Κόκαλη. Νομίζω κύριε Πρόεδρε, πριν την εξέταση της συγκεκριμένης μάρτυρος πρέπει να τοποθετηθούμε όλα τα κόμματα για το θέμα το οποίο ανέκυψε με τις σχετικές επιστολές των δύο μαρτύρων, οι οποίοι αρνούνται την μαρτυρία ενώπιον της Εξεταστικής Επιτροπής για τους λόγους που αναφέρουν συγκεκριμένα στην αίτηση. Νομίζω είναι ξεκάθαρο ότι στην Εξεταστική Επιτροπή εφαρμόζονται οι διατάξεις του Κώδικα Ποινικής Δικονομίας. Σε αυτό δεν μπορεί να αντιλέξει κάποιος, έχει ισχύει σύμφωνα με τον νόμο, αλλά σύμφωνα και με αυτά που έχει αποφασίσει η Εξεταστική Επιτροπή, τεκμέρεται ότι εφαρμόζονται αναλογικά οι διατάξεις του Κώδικα Ποινικής Δικονομίας. Ο Κώδικας Ποινικής Δικονομίας κάνει σαφέστατη αναφορά στο 4ο κεφάλαιο, στα άρθρα 209 και 210. Στο άρθρο 209 αναφέρει ρητά ότι η υποχρέωση για μαρτυρία, αν κάποιος καλείται νόμιμα για μαρτυρία, δεν μπορεί να την αρνηθεί εκτός από τις εξαιρέσεις που ρητά αναγράφονται στον κώδικα. Άρθρο 210. Μη εξεταζόμενοι ως μάρτυρες στο ακροατήριο. Έχει σημασία. Με ποινή ακυρότητα στις διαδικασίες δεν εξετάζονται ως μάρτυρες στο ακροατήριο. Ποιοι? Πρώτον, όσοι άσκησαν εισαγγελικά ή ανακριτικά καθήκοντα ή έργα ανάκρισης ή έργα γραμματέα της ανάκρισης στην ίδια υπόθεση. Εν προκειμένου, υπάρχει αυτή η προϋπόθεση? Όχι. Δεύτερον, όσοι έχουν παραπεμφθεί να δικαστούν για την ίδια πράξη έως ότου αμετακλήτως κριθεί ενοχή. Έχουμε παραπομπή των κυρίων Διονέλη και Βούρδα. Εξ όσων γνωρίζω και σύμφωνα με αυτά που οι ίδιοι λένε στις επιστολές τους, δεν έχουμε παραπομπή. Τρίτον, όσοι κηρύχθηκαν αμετακλήτως ένοχοι για την πράξη που εκδικάζεται. Εννοείται και αυτή η προϋπόθεση δεν συντρέχει. Άρα η Εξεταστική Επιτροπή πρέπει να ανατρέξει μόνο σε αυτές τις τρεις προϋποθέσεις εάν συντρέχουν. Οι συγκεκριμένοι μάρτυρες αναφέρουν κάποια άρθρα τα οποία ουδόλως σχέση έχουν με την ιδιότητα του μάρτυρα. Συγκεκριμένα, το άρθρο 104, η επικεφαλίδα αυτού, την οποία αναφέρει ο ένας, λέει δικαίωμα σιωπής και μη αυτοενοχοποίησης. Ο ύποπτος ή ο κατηγορούμενος έχουν τα κάτωθη δικαιώματα. Εξ όσων γνωρίζω, τους συγκεκριμένους τους καλούμε ως μάρτυρες, ούτε ως υπόπτους ούτε ως κατηγορουμένους. Ή κάνω κάποιο λάθος?
Δεύτερον, το άρθρο 223 παράγραφος 4, το οποίο επικαλούνται οι συγκεκριμένοι, δεν κάνει αναφορά στην υποχρέωση της μαρτυρίας, αλλά στον τρόπο εξέτασης του μάρτυρα. Δηλαδή, ότι ο μάρτυρας δεν είναι υποχρεωμένος να καταθέσει περιστατικά από τα οποία θα μπορούσε να προκύψει ενοχή. Πράγματι, αφού λοιπόν κληθεί, αφού προσέλθει και ξεκινήσει η κατάθεσή του, τότε μπορεί να κάνει χρήση, όπως αναφέρεται στη 223 παράγραφος 4, να πει ότι εγώ δεν απαντώ σε αυτές τις ερωτήσεις, διότι πιθανό να αυτοενοχοποιηθώ. Συνεπώς, οι διατάξεις που εφαρμόζονται για την υποχρέωση ή μη να εμφανιστεί κάποιος ως μάρτυρας είναι μόνο οι διατάξεις του άρθρου 209 και 210. Οι διατάξεις του 223 και 104 αναφέρονται στα δικαιώματα υπόπτου ή κατηγορουμένου. Εν προκειμένου δεν έχουμε αποδώσει, δεν θα μπορούσαμε άλλωστε να το κάνουμε αυτό, την ιδιότητα σε κανέναν είτε ως ύποπτο είτε ως κατηγορούμενο. Η άποψή μας είναι ότι μπορούν να προσέλθουν, να καταθέσουν ως μάρτυρες. Άλλως προτείνουμε να παραπεμφθεί στην επιστημονική υπηρεσία της Βουλής το όλο θέμα, να γνωμοδοτήσει εάν οι συγκεκριμένοι μάρτυρες, και όχι μόνο αυτοί, πιθανόν να υπάρξουν κι άλλοι στο μέλλον, για τους οποίους έχει ασκηθεί ποινική δίωξη, εάν μπορούν να αρνηθούν τη μαρτυρία ενώπιον της Εξεταστικής Επιτροπής. Αυτό είναι ένα αίτημα το οποίο το καταθέτουμε και παρακαλώ να τοποθετηθούν όλα τα κόμματα, διότι εάν αποφύγουν τη μαρτυρία πρόσωπα τα οποία, όχι μόνο αυτά σήμερα ή αύριο και στο μέλλον, τότε καταλαβαίνετε ότι από η Εξεταστική Επιτροπή δεν θα έχει το απαραίτητο υλικό προκειμένου να μορφώσει άποψη ή γνώμη. Η Εξεταστική Επιτροπή δρά παράλληλα με την δικαιοσύνη, δεν έχει αποδώσει σε κανέναν την ιδιότητα του υπόπτου, ούτε πολλό δε μάλλον του κατηγορουμένου, δεν θα μπορούσε άλλωστε, καλεί σύμφωνα με τον κώδικα ποινικής δικονομίας τους συγκεκριμένους ως μάρτυρες. Η άρνηση μαρτυρίας τους δεν είναι σύμφωνη με τον κώδικα ποινικής δικονομίας. Τα άρθρα τα οποία επικαλούνται οι συγκεκριμένοι κάνουν αναφορά μόνο και αποκλειστικά στην ιδιότητα κάποιου ως κατηγορουμένου και οφείλουν να προσέλθουν και μετά, αφού προσέλθουν, έχουν το δικαίωμα να κάνουν επίκληση την παράγραφο 4 του άρθρου 223 όσον αφορά στις απαντήσεις στις ερωτήσεις που θα τους τεθεί. Ευχαριστώ. Πριν τοποθετηθεί ο κύριος, θέλετε να τοποθετηθείτε? Ωραία, κύριε Τσαβδαρίδη, το λόγο έχετε εσείς. Θέλατε κάτι να πείτε πριν? Ήθελα να πω το εξής, ότι στην Εξεταστική Επιτροπή εφαρμόζονται μεταξύ άλλων με το άρθρο... Θα το πω εγώ. Εντάξει, οκ. Ό,τι θέλετε, ό,τι νομίζετε. Κύριε Πρόεδρε, στις εξεταστικές επιτροπές εφαρμόζονται μεταξύ άλλων, σύμφωνα με το άρθρο 145 του κανονισμού της Βουλής, οι διατάξεις του κώδικα ποινικής δικονομίας, όπου κυρίαρχο ρόλο έχει ο σεβασμός των δικαιωμάτων των υπόπτων και των κατηγορουμένων. Συγκεκριμένα, σύμφωνα με το άρθρο 104 του κώδικα ποινικής δικονομίας, ο ύποπτος έχει το δικαίωμα της σιωπής και σύμφωνα με το 106 το δικαίωμα εγγράφου υπομνήματος. Αντίστοιχα, σύμφωνα με το άρθρο 273 παράγραφος 2 του κώδικα ποινικής δικονομίας, ο κατηγορούμενος έχει τα αντίστοιχα δικαιώματα σιωπής και έγγραφης απολογίας. Τα δικαιώματα αυτά έχουν γίνει αποδεκτά και σε προηγούμενες εξεταστικές και ειδικές προανακριτικές επιτροπές, όπου στους ελεγχόμενους που το επιθυμούσαν και είχαν την ιδιότητα του υπόπτου ή του κατηγορούμενου δόθηκε η δυνατότητα της υποβολής υπομνήματος και της άσκησης δικαιώματος σιωπής, πράγματα που προφανώς ισχύουν και στη δική μας επιτροπή. Ενδεικτικά να πω ότι στην εξεταστική για τις υποκλοπές, αλλά και στην προανακριτική για τον Νίκο Παπά και στην πρώτη εξεταστική για το Βατοπέδη, δόθηκε η δυνατότητα σε ανθρώπους που είχαν την ιδιότητα του κατηγορουμένου να καταθέσουν υπόμνημα. Βέβαια,
Είπε ο κύριος Κόκαλης ότι εμείς εδώ δεν τους καλούμε με την ιδιότητα του υπόπτου ή του κατηγορουμένου. Δεν είπανε ούτε οι άνθρωποι αυτοί αυτό το πράγμα. Εμείς τους καλούμε ως μάρτυρες, όμως έχουν καταστεί κατηγορούμενοι με βάση την μήνυση της Ευρωπαίας Εισαγγελέως για την 717. Άρα υπάρχει αυτή η ιδιότητα. Βέβαια, το σωστό είναι ότι θα πρέπει να κληθούν, θα πρέπει να παραστούν με βάση αυτά που είπα προηγούμενα και είτε να αρνηθούν να απαντήσουν σε ερωτήσεις οι οποίες... Ναι, εντάξει. Είτε να αρνηθούν να απαντήσουν σε ερωτήσεις ή να κάνουν χρήση του δικαιώματος να υποβάλουν ένα γραπτό υπόμνημα. Θεωρώ λοιπόν και εγώ ότι δεν μπορούν να αποκλείσουν τους εαυτούς τους από την παρουσία τους, να αποκλείσουν από την παρουσία τους στην Επιτροπή. Θα πρέπει να έρθουν και όταν προκύψει αυτό το θέμα να το επικαλεστούν και είτε να μην απαντήσουν σε ερωτήσεις είτε να κάνουν ένα έγγραφο υπόμνημα. 10 δευτερόλεπτα. Συμπληρωματικά. Η Εξεταστική Επιτροπή ερευνά πάρα πολλά θέματα τα οποία έχουν σχέση με το τραγικό δυστύχημα των Τεμπών. Σε ένα από αυτά, η 717, ασκήθηκε ποινική δίωξη. Υπάρχουν και άλλα τα οποία μπορεί να εξαντληθεί η μαρτυρική κατάθεση κάποιου. Άρα, κύριε Τσαβδαρίδη, συνενείτε με την πρόταση για... Κύριε Πρόεδρε, είναι σαφής και αυτό που λέμε ότι στις προηγούμενες εξεταστικές κατατέθηκε ένα υπόμνημα από τον κύριο Παπά, δηλαδή από τους ανθρώπους που δεν ήθελαν, είχαν την ιδιότητα του κατηγορούμενου και ήθελαν να κάνουν χρήση των αυτόν που προβλέπει ο κώδικας ποινικής δικονομίας, το κάνανε, αλλά το κάνανε είτε στέλνοντας ένα υπόμνημα είτε ερχόμενοι στις επιτροπές και αρνούμενοι να απαντήσουν σε κάποιες ερωτήσεις οι οποίες ήταν σχετικές με το αδίκημα για το οποίο κατηγορούνταν. Άρα η πρόταση της πλειοψηφίας ποια είναι? Η πρόταση της πλειοψηφίας είναι να κληθούν, να γίνει ένα έγγραφο και να πούμε σε αυτούς τους ανθρώπους ότι έχουν υποχρέωση παρουσίας εδώ στην Επιτροπή για να απαντήσουν, είτε να πούνε ότι δεν απαντάμε είτε ότι κάνουμε ένα υπόμνημα, καταθέτουμε ένα υπόμνημα και τελειώνουμε. Ο κύριος Κόκαλης πρότεινε να παραπέμψουμε το θέμα στο Επιστημονικό Συμβούλιο. Δεν υπάρχει λόγος. Το θέμα είναι λυμένο. Αυτό τι να παραπέμψουμε. Και συμφωνούμε κιόλας. Το ίδιο πράγμα λέμε. Όλος και επικουρικός. Η εξεταστική θα αποφασίσει. Το πώς θα καταθέσει ο μάρτυρας είναι αποκλειστικά και μόνο δικό του θέμα. Εάν δεν θέλει να απαντήσει σε ερωτήσεις, μπορεί να το πει. Εάν θέλει να πει σας δίνω υπόμνημα, επίσης μπορεί να το πει. Το σίγουρο είναι ότι δεν μπορεί να αρνηθεί την μαρτυρία του ενώπιον της εξεταστικής, ακόμα και να έχει ασκηθεί ποινική δίωξη. Ο κύριος Δουδονής. Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, είναι σαφέστατο ότι εδώ πέρα έχουμε μια καταχρηστική επίκληση της ιδιότητας του μάρτυρα για να επεκταθεί το δικαίωμα της μη αυτοενοχοποίησης, όπως λέμε, όχι απλώς στην άρνηση απαντήσεως σε ερωτήσεις οι οποίες θα μπορούσαν να οδηγήσουν στην αυτοενοχοποίηση, αλλά στην εν όλο άρνηση κατάθεσης. Δεν μπορεί να γίνει αποδεκτό αυτό. Συνιστά προσβολή προς την Εξεταστική Επιτροπή και ναι, συντασσόμαστε στο να τεθεί το ζήτημα στην Επιστημονική Υπηρεσία της Βουλής. Ο κ. Καραθανασόπουλος από το ΚΚΕ. Δεν θεωρούμε ότι πρέπει να απευθυνθούμε στην Επιστημονική Επιτροπή της Βουλής. Είναι ξεκάθαρο το ζήτημα. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Γιατί να κολλησιεργήσουμε για να απαντήσει η Επιστημονική Επιτροπή? Είναι ξεκάθαρο. Να θυμίσω την περίπτωση του κυρίου Καλογρίτσα, ο οποίος ήρθε εδώ πέρα, απάντησε σε ερωτήσεις που ήθελε να απαντήσει, σε όποιες θεωρούσε ότι μπορεί, επειδή ήταν κατηγορούμενος, δεν απάντησε, επικαλούμενος το ότι ήταν κατηγορούμενος. Από αυτήν την άποψη ούτε καν την αποστολή υπομνήματος, γιατί η Εξεταστική Επιτροπή δεν εξετάζει τη Σύμβαση 717. Δεν είναι το αποκλειστικό της αντικείμενο. Είναι συνολικά το έγκλημα στα τέμπη. Και από αυτή την άποψη μια σειρά άλλα ζητήματα η γνώμη τους είναι σημαντική. Και από αυτή την άποψη λοιπόν θεωρούμε ότι είναι προσχηματική. Δεν θα αναφερθώ εγώ στα νομικά σημεία, τα πιάσαν οι προηγούμενοι, αλλά θεωρούμε ότι είναι και προσχηματική πέρα από αυτό η άρνησή τους να έρθουν στην Επιτροπή. Γιατί ακριβώς η Επιτροπή, το λέω και πάλι, δεν εξετάζει την 717.
Εξετάζει συνολικότερα ζητήματα και βεβαίως την 717. Για παράδειγμα, μπορούν εκεί πέρα να αρνηθούν να απαντήσουν για την 717 ενδεχόμενα. Ουσιαστικά όμως, έτσι όπως το ακούω, είναι σαν να λέμε ότι η 717 δεν έχει σχέση με το δυστύχημα. Δεν είπαμε αυτό το πράγμα. Είπα εξετάζει και την 717. Η 717. Συγγνώμη, Πρόεδρε, μην με παρερμηνεύεις. Υπάρξει μια αρχιτεκτονική. Δεν αναφέρομαι μόνο σε εσάς. Αναφέρομαι συνολικά. Υπάρχει μια αρχιτεκτονική ότι η 717 αφορά άμεσα το δυστύχημα. Εδώ είναι ουσιαστικά μια νέα τοποθέτηση και λογική την οποία ακούω. Γι' αυτό το βάζω στη συζήτηση εν ώψη των μαρτύρων. Γι' αυτό νομίζω είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει να το διευκρινίσουμε. Μέχρι στιγμής ακούμε στη θεματική και στη συζήτηση ότι η 717 αποτελεί βραχίωνα της υπόθεσής μας. Εδώ είναι σαν να την απομονώνουμε την 717. Καταθέτω ένα εύλογο νομίζω ερώτημα. Έτσι όπως το αντιλαμβάνομαι από τις τοποθετήσεις σας. Πρόεδρε, είναι σημαντικό ζήτημα 717, αλλά δεν είναι το μοναδικό ζήτημα. Δεν είναι το μοναδικό ζήτημα που εξετάζουμε. Δηλαδή τους προηγούμενους μάρτυρες ρωτήσαμε μόνο για την 717. Και για την 717 τους ρωτήσαμε. Βεβαίως. Θα μπορούσαν για παράδειγμα να πούνε ότι επειδή η 717 έχουμε την υπόθεση της έρευνας Ευρωπαϊκής Αγγέλης, δεν θα θέλαμε να απαντήσουμε. Άλλο πράγμα αυτό. Αλλά το να αρνηθούν να παρευρεθούν το θεωρούμε προσχηματικό. Και από αυτή την άποψη δεν έχει καμία απολύτως βάση η άρνησή τους αυτή. Γιατί κύριε Πρόεδρε, ανοίγουμε έτσι και τον ασκό του αιώλου. Θα σου πούν κι άλλοι μετά, έχω ζήτηματα, άρα δεν μπορώ να παρευρεθώ. Και από αυτή την άποψη δεν θα μπορέσουμε να εξετάσουμε καθόλου τα πραγματικά περιστατικά που συνέβησαν κατά τη διάρκεια του εγκλήματος αυτού. Οι υπόλοιπες κοινοβουλευτικές ομάδες, οι εισηγητές, να πάμε ο κύριος Δημητριάδης. Εγώ, κύριε Πρόεδρε, θέλω να πω το εξής. Θεωρώ και εγώ προσωπικά ότι γίνεται προσχηματικά καταχρηστικά η άρνηση εμφάνιση των μαρτύρων. Να πω ότι 717 είναι μία πτυχή που εξετάζουμε. Υπάρχουν και άλλες. Μπορούν κάλλιστα οι μάρτυρες, οι οποίοι δεν είναι ούτε υπόπτοι ούτε κατηγορούμενοι. Δεν τους καλούμε ως υπόπτους κατηγορουμένους εδώ πέρα, τους καλούμε ως μάρτυρες. Απλώς. Μπορούν να επικαλέσουν το δικαίωμα της σιωπής και να μην απαντήσουν. Δεν είναι απαραίτητο να τους ρωτήσουμε μόνο για αυτό το θέμα. Η 717 πράγματι για μας συνδέεται, όμως είναι μία από τις πτυχές. Ας ρωτηθούν για τις υπόλοιπες πτυχές του έγκληματος θα πει. Και δεν παραπέμπονται, ξέρετε, για τον θάνατο 57 ανθρώπων, παραπέμπονται για την 717. Όχι για το έγκλημα στα τέμπη μόνο. Οπότε μπορούν κάλλιστα να εμφανιστούν. Εμείς δεν θέλουμε ότι χρειάζεται να πάμε στο Επιστημονικό Συμβούλιο να κολυσιεργήσουμε, διότι ακριβώς το θέμα έχει λυθεί. Μπορούν κάλλιστα αυτοί οι κύριοι να εμφανιστούν ενώπιον της Επιτροπής, να επικαλεστούν το δικαίωμα της σιωπής, να πούνε δεν απαντάμε στην 717, ας απαντήσουν στις υπόλοιπες πτυχές. Γι' αυτό λοιπόν θεωρούμε δεν υπάρχει κόλλημα εμφάνισής τους. Ας έρθουν εδώ πέρα οι κύριοι, δεν έχουμε ούτε με κάποια πρόθεση να τους αυτοενεχοποιήσουμε, ούτε να τους πούμε κάτι που να τους επιβαρύνει. Ας μην απαντήσουν, είναι πάρα πολύ απλό. Γι' αυτό λοιπόν θεωρούμε ότι δεν υπάρχει κανένα κόλλημα, σε ευχαριστούν κανονικά. Ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Η κυρία Παπαγεωργοπούλου. Καραγεωργοπούλου, ζητώ συγγνώμη, με συγχωρείτε. Θέλετε κύριε. Ζητώ συγγνώμη. Ο κύριος Οικονομόπουλος. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Είπατε με τη σειρά και νόμιζα ότι θα έρθει τη σειρά μου. Κύριε Πρόεδρε, μέχρι τώρα υπάρχουν αποχρώσεις ενδείξεις ότι οι περισσότεροι από όσους ήρθαν εδώ και εξετάζονταν, κατά το μάλλον οι ήττων έχουν κάποια εμπλοκή, δεν έχουν κάνει καλά τη δουλειά τους. Αν όποιος έχει επιθυμία να μην έρθει ή θέλει να την γλιτώσει για να μην τεθεί στη βάσανα των ερωτήσεών μας, λέει ότι έχω μηνυθεί και δεν έρχομαι και δεν έχω δικαίωμα να έρθω, τότε φοβάμαι ότι θα βρεθούμε στη δύσκολη θέση να μην έχουμε μάρτυρες να εξετάσουμε σε λίγο. Συνεπώς θεωρώ ότι πρέπει να ασκήσουμε άμεσα τη δυνατότητα που μας παρέχει ο νόμος και να διατάξουμε την προσαγωγή και βεβαίως εάν δεν θέλει σε κάποια ερωτήματα που αφορούν στην κατηγορία να απαντήσει, ας μην απαντήσει. Άλλωστε αυτό το ζήσαμε μέχρι τώρα, μετά δεν ξέρω, δεν απαντώ των περισσότερων. Ευχαριστώ. Παρακαλώ, η κυρία Καραγεωργοπούλου. Σε αυτό το έγκλημα που είναι απότοκος του φρικαλαίου επικοδομήματος του διαχρονικού κράτους, με απόλυτα εμπλεκόμενα πρόσωπα, τα πολιτικά πρόσωπα, είναι προφανές ότι επιχειρείται να δοθεί ένα άλοθη και σε επόμενους μάρτυρες, κρίσιμους μάρτυρες, υπουργούς και όχι μόνο, οι οποίοι θα το χρησιμοποιήσουν επίσης για να νομιμοποιήσουν την απουσία τους και την αποχή τους από την εξέταση.
Φρονώ ότι και φρονούμε ως Πλεύση Ελευθερίας ότι θα πρέπει να εφαρμοστεί ο νόμος και ο νόμος ξεκάθαρα προδίδει ότι η απουσία τους δεν είναι δικαιολογημένη και δεν θα χρειαστεί σε καμία περίπτωση η απόφαση κάποιας επιστημονικής υπηρεσίας. Ευχαριστώ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Παρακαλώ, κύριος Φλόρος. Σύντομος θα είμαι. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Για τον κύριο Βούρδα που αναφέρεται και επικαλείται το άρθρο 6 της ΕΣΔΑ και το άρθρο 14 του Διεθνούς Συμφώνου σχετίζονται καταρχάς με το δικαίωμα σε δίκαιη δίκη. Εδώ δεν δικάζουμε σε αυτή την Επιτροπή, εξετάζουμε, καλούνται ως μάρτυρες. Τα άρθρα 104 και 223 έχουν για την υποχρέωση της κατάθεσης και περιπτώσεις αναγκαστικής προσαγωγής μάρτυρα. Και πάλι έχουν όμως να κάνουν με θέμα δίκης. Οι μάρτυρες πρέπει να έρθουν εδώ πέρα, δεν υπάρχει κανένας λόγος να μην παρευρεθούν. Στα υπόλοιπα με έχουν καλύψει οι συνάδελφοι. Μπορούν να έρθουν να καταθέσουν, να πούν ότι στην τάδε ερώτηση δεν απαντάω, για παράδειγμα στην 717, στην οποία επικαλούνται και για τον οποίο λόγο έχουν κινηθεί διαδικασίες από την Ευρωπαϊκή Εισαγγελία. Από εκεί και πέρα μπορούν να απαντήσουν, όπως είπαν και οι συνάδελφοι, ότι για την 717 για παράδειγμα δεν απαντάω. Οπότε δεν υπάρχει λόγος να μην παρευρεθούν στην Επιτροπή μας. Και δεν θεωρώ ότι υπάρχει και λόγος να πάει και στο επιστημονικό της Βουλής. Ευχαριστώ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Άρα να κληθεί για τις 2 η ώρα ο κύριος Βούρδας, με τη σύμφωνη γνώμη νομίζω όλων των εισηγητών, ομόφωνα. Κύριε Πρόεδρε, νομίζω ότι εγώ είπα το εξής στην εισήγησή μου. Αν θέλει αυτός να καταθέσει υπόμνημα και επιμένει στο έτσι που είναι μια δυνατότητα που έχει εφαρμοστεί και στις άλλες, έχει δοθεί και στις άλλες περιπτώσεις που ανέφερα σε προηγούμενες εξεταστικές, νομίζω ότι το 2 η ώρα, αν θέλει να κάνει χρήση αυτού του δικαιώματος, νομίζω ότι είναι νωρίς για να το... Δηλαδή δεν θα προλάβει να το καταθέσει. Καλύτερα να το καλέσουμε για αύριο, να υπάρχει και αυτή η άνεση. Λέω αν θέλει να το κάνει, κυρία Καραγεωργοπούλου, και μην με διακόπτετε επιτέλους τώρα. Αυτά τα βγάζετε συνέχεια από το μυαλό σας. Χωρίς να σας έχει δοθεί. Με την ίδια λογική μπορώ να πάρω κι εγώ τον νόμο και να πω ότι χειραγωγείται. Ζήτησα το λόγο, καταλάβατε. Τη συνέχεια της συζήτησης. Επιτέλους, σταματήστε. Και την πρόσκληση και την ιδιότητα των μαρτύρων. Σταματήστε, είστε σε άλλη αίθουσα πάλι. Λοιπόν, άρα να δώσουμε ένα διάστημα μέχρι αύριο να γίνει μια επικοινωνία με τον κύριο Βούρδα. Ας κληθεί αύριο, λέω εγώ. Να κληθεί για αύριο. Εντάξει. Okay. Παρακαλώ. Ναι, αύριο, αλλά δεν μπορούμε να υποδεικνύουμε στους μάρτυρες πώς θα μιλήσουν. Εντάξει. Και τι θα πούνε. Αύριο θα γίνει κλήση στον κύριο Βούρδα για αύριο. Όχι μόνο για τον κύριο Βούρδα, γενικά για όλους. Επειδή έχουμε μια ροή μαρτύρων, θα συναντηθούμε στο τέλος της σημερινής συνεδρίασης και για τους... Ζητώ συγγνώμη. Ναι. Θα συνεννοηθούμε και για τον κύριο Διονέλη, να γίνει αντίστοιχη επικοινωνία, και θα συνεννοηθούμε στο τέλος της συνεδρίασης για να προχωρήσουμε λίγο τη διαδικασία σήμερα για το πώς θα εξελιχθούν η ροή των υπόλοιπων μαρτύρων λόγω των συγκεκριμένων περιπτώσεων. Λοιπόν, παρακαλώ η κυρία Παπακώστα. Κύριε Πρόεδρε. Μισό λεπτάκι. Ναι, κύριε Κόκαλη, για ένα λεπτό. Απλά θα πρέπει να είναι ξεκάθαρο σε όλους ότι είναι αναφέρει το δικαίωμά τους να έρθουν αύριο και να πούν ότι θέλουν να καταθέσουν υπόμνημα. Έτσι, να συμφωνήσουμε σε αυτό. Νομίζω ότι μάλλον χρόνο χάνουμε, διότι ήδη έχουν εκφράσει την βούλησή τους και οι δύο. Έτσι δεν είναι οι δύο οι μάρτυρες. Και φυσικά έχουν και το δικαίωμα και τη σιωπή και τη απονεχοποίηση. Το πιο πιθανό είναι ότι θα έρθουν αύριο εδώ και θα πούν προφανώς ότι δεν απαντώ. Οκ. Το επόμενο είναι ότι πολύ πιθανόν θα δηλώσουν ότι θέλουν να καταθέσουν υπόμνημα. Κύριε Πρόεδρε, το λόγο. Γιατί βλέπω ότι υπάρχει μια... Παρακαλώ κύριε Κόκαλη, θα σας το λόγο. Δεν σας τον έχω αφαιρέσει. Παρακαλώ, λίγο το λόγο μόλις τελειώσει η κυρία Παπακώστα. Η κυρία Παπακώστα τέλειωσε. Θα σας θυμίσω, κύριε Κόκαλη, ότι αντίστοιχη χρήση του δικαιώματος έκανε και ο κύριος Παπάς στην δική του εξεταστική και είχε καταθέσει υπόμνημα. Απλά αυτό για την ιστορική υπενθύμηση των πραγμάτων. Όπως επίσης αντίστοιχη χρήση είχε υπάρξει και στην υπόθεση των υποκλοπών και στην πρώτη υπόθεση του βατοπεδίου. Σας τα θυμίζω για την ιστορική χρήση, επειδή έχουν υπάρξει και κάποιες προηγούμενες υποθέσεις που έχουν διερευνηθεί. Απλά υπενθυμίζω γιατί την έχει κάνει χρήση και ο κύριος Παπάς από το κόμμα σας. Παρακαλώ. Έχω το λόγο. Ναι, παρακαλώ. Μπορείτε να μου το επιθυμήσετε με άλλα 100 παραδείγματα. Είναι άκομψο το λιγότερο να λέμε πριν έρθει ο μάρτυρας πώς πιθανόν μπορεί να ασκήσει το δικαίωμά του.
Σήμερα αποφασίζουμε εάν έχει υποχρέωση μαρτυρίας. Το πώς θα μιλήσει και τι θα πει, αυτό είναι δικό του θέμα στον κάθε μάρτυρα. Το να λέμε από σήμερα ότι αύριο πιθανότατα, όπως είπε η κυρία Παπακώστα, θα έρθει και θα φέρει υπόμνημα, είναι σαν να λέμε όλους: ελάτε, φέρτε υπομνήματα και φύγετε. Κυρία Παπακώστα, κύριε Κόκαλη, είναι έμπειροι όπως και εσείς. Μην ξεχνάτε ότι πέραν το υπόμνημα. Και σας λέει ότι θα χάσουμε χρόνο. Σας πληροφορώ όμως ότι ο κώδικας ποινικής δικονομίας λέει ότι πέραν από το υπόμνημα έχει δικαίωμα να δεχτεί ερωτήσεις και έχει δικαίωμα να μην απαντήσει. Μισό λεπτάκι, κύριε Κόκαλη. Δεν έκανα τίποτα περισσότερο παρά να αναφερθώ στην δήλωση την οποία έχει αποστείλει ο κύριος Αθανάσιος Βούρδας. Αυτά τα οποία προφανώς, υποθέτω, θα μας πει αύριο, τα έχει πει ήδη στη δήλωσή του. Εάν θέλετε να έρθει... Εγώ είμαι αυτή που είμαι, κυρία Καραγεωργοπούλου, και θα σας παρακαλούσα πολύ... Ναι, κυρία Καραγεωργοπούλου, συνηθίζετε να διακόπτετε πάντοτε... Αφήστε το κανιβαλισμό. Συνηθίζετε πάντοτε να διακόπτετε τους πάντες, σας παρακαλώ πολύ. Έτσι. Λοιπόν, νομικός είμαι πρωτίστως και βουλευτής. Τώρα, το ποιος είναι υπερασπιστής και το ποιος είναι κατήγορος θα το κρίνει ο ελληνικός λαός. Λοιπόν, δεν έκανα τίποτε περισσότερο και τίποτε λιγότερο παρά ουσιαστικά να καταθέσω αυτό το οποίο έχει δηλώσει ήδη. Θέλετε να έρθει να σας το πει αύριο προφορικά και εδώ, καλώς να έρθει. Κοιτάξτε, κάποιοι θέλουν να παίξουν καθυστερήσεις. Και αυτό εμείς το έχουμε επισημάνει ως Προεδρείο εδώ και καιρό. Η διαδικασία θα πάει έτσι, προφανώς δεν υπάρχει κανένας λόγος, ούτε έντασης ούτε διαφωνίας. Θα τονίσω όμως, κύριε Κόκαλη, ότι από αυτό το οποίο λέτε ουσιαστικά απομονώνεται από την όλη διαδικασία την 717. Είναι καθαρό αυτό. Γιατί, κύριε Πρόεδρε, είναι καθαρό. Η επιχειρηματολογία σας νομικά ουσιαστικά διαχωρίζει από την υπόθεση την 717. Κύριε Πρόεδρε, αυτό, συγγνώμη, γιατί απομονώνουμε την 717. Εσείς το κάνατε, δεν το έκανα εγώ. Πώς το έκανα εγώ? Δεν είναι δυνατόν. Εσείς το κάνατε. Πώς το έκανα? Διαβάστε και τα πρακτικά την τοποθέτησή σας. Πώς το έκανα? Απομονώσει την 717. Όταν ο μάρτυρας λέει ότι ασκήθηκε δίωξη για την 717 και παρόλα αυτά δεχόμαστε να έρθει να καταθέσει, την απομονώνουμε? Κοιτάξτε να δείτε, υπάρχουν μάρτυρες. Όχι, κύριε Πρόεδρε. Επειδή θέλω να είμαι καθαρός. Κάτι. Κύριε Πρόεδρε, είπατε ότι απομονώσαμε. Θέλω να είμαι καθαρός απέναντι. Να πούμε την αλήθεια. Μιλάμε για μάρτυρες. Εσάς δεν σας ενδιαφέρει ο κύριος Βούρδας. Σας ενδιαφέρουν οι επόμενοι. Κύριε Κόκαλη, ο κύριος Βούρδας, άμα θέλετε να ανοίξουμε και τη συζήτηση, σε ποια περίοδο διακυβέρνησης είχε καθήκοντα? Σε ποια περίοδο διακυβέρνησης είχε καθήκοντα? 2015-2019. Άρα ήταν επί κυβερνήσεως ΣΥΡΙΖΑ. Ναι. Γιατί να μην θέλει η πλειοψηφία να τον καλέσει? Εμείς θέλουμε πάντως. Και θα σας πω και κάτι άλλο. Εμείς θέλουμε. Και θα σας πω και κάτι άλλο. Ναι, πώς απομονώνουμε την 717, μπορείτε να μου πείτε? Να μιλήσω, παρακαλώ. Και να σας δώσω τον χρόνο και ο κύριος Καραθανόσοπουλος θέλει. Πώς απομονώνουμε? Ο κύριος Βούρδας είναι πρόταση της πλειοψηφίας να έρθει εδώ. Συμφωνούμε σε αυτό? Για ποιο λόγο λοιπόν κάποιον τον οποίο πρότεινε η πλειοψηφία να μην θέλει να τον εξετάσει? Εδώ λέμε όμως ως Προεδρείο ότι αν είναι να έρθουν, να χάσουμε χρόνο, να επικαλεστούν τον κώδικα ποινικής δικονομίας και στο τέλος να αποχωρήσουν, άρα να χάσουμε χρόνο, καλύτερα ίσως θα είναι ενδεχομένως να κερδίσουμε αυτόν τον χρόνο και για άλλες μαρτυρίες, γιατί έχετε ζητήσει και κάποιους πρόσθετους μάρτυρες. Αν θέλουμε να χάνουμε χρόνο, εδώ είμαστε. Εμείς το λέμε επί της διαδικασίας. Και σας επισημαίνω και επαναλαμβάνω ότι ο κύριος Βούρδας και ο κύριος Διονέλης είναι προτάσεις της πλειοψηφίας. Δεν είναι προτάσεις της αντιπολίτευσης. Ο κύριος Καραθανασόπουλος. Κύριε Πρόεδρε. Παρακαλώ, κύριε Κόκαλη και κύριε Καραθανασόπουλο, εσείς μετά. Πρώτον, δεν απομονώσαμε την 717. Το κάνατε, κύριε, θα σας πείτε παραπέμψω. Πώς το κάναμε. Θα δούμε και τα πρακτικά και αύριο θα επανέλθω. Πείτε πώς το κάναμε. Ήταν ότι απομονώσατε την 717. Πώς, με ποιο τρόπο? Τώρα τα μαζεύετε πίσω. Κύριε Πρόεδρε. Κύριε Κόκαλη, παρακαλώ. Τώρα... Πώς απομονώσαμε την 717? Δέστε παρακαλώ τις δηλώσεις σας. Παρακαλώ να δούμε τις δηλώσεις. Μάλλον δεν έχετε καταλάβει το νομικό συλλογισμό και σας καταλαβαίνω γιατί δεν είστε νομικός. Όταν εγώ ως εισηγητής. Σας λέω ότι έχετε απομονώσει την 717. Κύριε Πρόεδρε, μισό λεπτό. Όταν ο μάρτυρας. Κύριε Κόκαλη, παρακαλώ. Όταν ο μάρτυρας λέει ότι μου ασκήθηκε δίωξη για την 717. Αύριο για την 717 θα μιλήσουμε. Ακούστε, κύριε Πρόεδρε, όταν ο μάρτυρας λέει ότι ασκήθηκε δίωξη. Καταλαβαίνω ότι πάτε να το μαζέψετε. Αύριο θα μιλήσουμε. Να πάω να το μαζέψω. Έχω αυτή την αίσθηση.
Θα το δούμε στα πρακτικά. Συγγνώμη. Για να μην πάρουμε και χρόνο από τους συναδέλφους σας. Εμφανίστηκε ένας μάρτυρας ο οποίος είπε ότι μου ασκήθηκε δίωξη για την 7-17. Και εγώ τοποθετήθηκα και είπα να έρθει. Πώς απομονώθηκε η 7-17? Δέστε, θα διαβάσουμε αύριο τα πρακτικά και θα το καταλάβετε. Αύριο θα κάνουμε τη σχετική συζήτηση. Σας και όσον αφορά για το χάσιμο χρόνο. Ακούστε, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Κοκαλή, αδικείτε τους συναδέλφους σας. Σας έχω δώσει παραπάνω χρόνο από όσο. Θα έρθουν όλοι οι μάρτυρες. Σας παρακαλώ. Παρακαλώ. Ο κύριος Καραθανασόπουλος το λόγο. Λέω, κύριε Πρόεδρε, ανοίγουμε περίεργες εξελίξεις. Και με ευθύνη της πλειοψηφίας έχω τη γνώμη. Γιατί το λέω καθαρά. Οι μάρτυρες αυτοί δεν είναι μόνο της πλειοψηφίας, είναι και από εμάς έχουν προταθεί. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερον, δεν αφορά μόνο τους συγκεκριμένους. Μπορεί αύριο μεθαύριο να έρθουν κι άλλοι που να επικαλεστούν τα ίδια ζητήματα. Από αυτή την άποψη μιλάμε καθαρά. Το υπόμνημα δεν υποκαθιστά και δεν μπορεί να υποκαθιστήσει τη ζωντανή παρουσία του και την εξέταση του συγκεκριμένου μάρτυρα. Το λέω αυτό πολύ καθαρά. Είναι υπεκφυγή άμα φέρουν υπόμνημα, γιατί μπορεί να υπόμνημα μια σελίδας και επί της ουσίας να υπονομεύει την ίδια τη λειτουργία της Επιτροπής. Γιατί για παράδειγμα ο κύριος Μαντέλης και υπόμνημα έφερε και εξετάστηκε. Μα δεν είναι. Δεν έχει δίωξει ο κύριος Μαντέλης. Το λέω τώρα, γιατί μπορεί πολύ εύκολα να πετάξουν την μπάλα. Να φέρουν όλοι υπομνήματα. Η κυρία Παπακώστα αυτό που έκανε, κύριε Καραθανασόπουλε, είναι απλά να περιγράψει το τι θα ακολουθήσει. Γιατί ξέρουμε το τι θα ακολουθήσει. Νομικά ξέρουμε όλοι εδώ. Από αυτή την άποψη λοιπόν δεν σας διέκοψα, κύριε Πρόεδρε, και δεν σας επιτρέπω. Ήμουνα πάντοτε, ζήταγα το χρόνο και δεν έκανα παρεμβολή σε κανέναν. Παρακαλώ. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Λοιπόν, αφήστε με να ολοκληρώσω. Μπορεί να διαφωνείτε, έχετε το δικαίωμα, αλλά τουλάχιστον θα πω τη γνώμη μου και μετά απαντήσω τι θέλετε. Από αυτή την άποψη, λοιπόν, η γνώμη του ΚΚΕ είναι ότι δεν φτάνουν και δεν αρκούν τα υπομνήματα. Και δεν μπορούν να καταφύγουν οι συγκεκριμένοι μάρτυρες και να επικαλούνται να στείλουν ένα υπόμνημα και ξεμπέρδεψα. Δεν ξεμπερδεύουν έτσι απλά, κατά τη γνώμη μας. Χρειάζεται η προσωπική τους παρουσία, η φυσική τους παρουσία εδώ και να υποβληθούν σε ερωτήσεις. Και άμα δεν θέλουν να απαντήσουν, όπως και άλλοι μάρτυρες, είπαν δεν απαντάω. Δεν ξέρω. Μπορεί να σφυρίζουν αδιάφορα. Αλλά το να μην έρθουν και να στείλουν ένα υπόμνημα, το θεωρούμε υπεκφυγή. Και το λέμε καθαρά. Αφήστε τώρα τις ποινικές δικονομίες και όλα αυτά. Μα τι λέτε τώρα? Ας τα αφήσουμε αυτά, κυρία. Θα εφαρμόσουμε τον νόμο ή δεν θα τον εφαρμόσουμε? Λέω, ας τα αφήσουμε αυτά. Αυτά είναι υπεκφυγές. Αυτά είναι υπεκφυγές. Όχι, δεν είναι υπεκφυγές. Απαντήστε επί της ουσίας. Είναι τήρηση της νομιμότητας ή όχι? Η Εξεταστική Επιτροπή. Εάν αυτό που προτείνεται είναι μη τήρηση της νομιμότητας, να καταγραφεί παρακαλώ. Είναι μια Εξεταστική Επιτροπή που έχει και πολιτικά χαρακτηριστικά. Έχουμε περάσει στο επαναστατικό και συζητάμε τα υπόλοιπα. Ας τα αφήσουμε τώρα τα υπόλοιπα. Τα είναι άλλα λόγια γιατί τα αγαπιόμαστε. Η πρόταση είναι να παρακάμψουμε τον κώδικα ποινικής δικονομίας. Ο κύριος Φωτήλας, παρακαλώ. Αυτή είναι η δική σας ερμηνεία. Αυτή είναι η δική σας ερμηνεία. Αυτή είναι η δική σας ερμηνεία. Αφήστε τον νόμο. Το επισημαίνω. Λέω επί της ουσίας βεβαίως ότι δεν μπορεί με πρόσχημα νομοθετικές διατάξεις να αρνεί το μάρτυρας να παραστεί. Να παραστεί. Δεν μπορείτε. Δεν είμαστε σε επαναστατική διαδικασία. Όχι, πρόσεξτε, κύριε Πρόεδρε, ακούστε, αφήστε τις επαναστατικές διαδικασίες. Και σε άλλες περιπτώσεις που έχουν υποστείλει υπομνήματα, αυτοί οι οποίοι εξέταζαν, τους ζήτησαν να έρθουν και να κάνουν συμπληρωματικές καταθέσεις. Στον κύριο Παπά δεν συνέβη αυτό πάντως. Αυτό δεν με ενδιαφέρει τι συνέβη στον κύριο Παπά, αλλά ξέρουμε και στα δικαστήρια ακόμη και σε ανακριτικές διαδικασίες μπορεί να στείλει υπόμνημα, αλλά ταυτόχρονα δεν αποκλείει ο ίδιος ο ανακριτής να ζητήσει και τη φυσική του παρουσία εδώ. Από αυτή την άποψη λοιπόν ας αφήσουμε αυτό, ότι υποβάλλει είτε υπόμνημα είτε φυσική παρουσία. Και τα δύο μπορούν να γίνουν. Κύριε Φωτήλα, παρακαλώ. Και ολοκληρώνουμε για να προχωρήσουμε στην διαδικασία. Ακόμα και πρωτοετής φοιτητής της νομικής γνωρίζει ότι για το έγκλημα το οποίο κάποιος είναι κατηγορούμενος, το να κληθεί σε κάποια επιτροπή να καταθέσει, είναι δικαίωμά του να καταθέσει υπόμνημα ή και να μην καταθέσει καθόλου άμα θέλει. Όμως εγώ θα κρατήσω ένα θετικό... Κύριε Καραθανασόπουλε, σας παρακαλώ. Εγώ όμως θα κρατήσω ένα θετικό συμπέρασμα. Διότι αν συμφωνήσουμε ότι αποκλειστικά η πέτεια η 7-17 δεν είναι
για το δυστύχημα των τεμπών και είναι και άλλα πράγματα που εξετάζουμε και δεν φταίει μόνο η 717, κάτι το οποίο εγώ και εμείς το λέμε από την αρχή. Αλλά επειδή βλέπω ότι σιγά σιγά συμφωνούμε και περισσότεροι σε αυτό, τότε ναι, πράγματι να συμφωνήσουμε λοιπόν ότι δεν είναι αποκλειστικά υπέτεια η 717 και να καλέσουμε αυτούς τους ανθρώπους να καταθέσουν αυτό που πρέπει να καταθέσουν. Διότι πράγματι εδώ βγαίνει ένα πρώτο γενικό συμπέρασμα, ότι η 717 από μόνη της δεν φταίει καθεαυτό για το ατύχημα, διότι αν έφταιγε αυτή και μόνη της για το ατύχημα, τότε δεν συζητάμε αν αυτοί οι άνθρωποι που είναι κατηγορούμενοι για αυτή τη σύμβαση έχουν δικαίωμα να μην έρθουν και να μην καταθέσουν, να έρθουν και να μην καταθέσουν. Είναι σίγουρο. Εγώ κρατάω λοιπόν ότι όλοι σχεδόν συμφωνήσαμε ότι η 717 από μόνη της δεν έφερε το ατύχημα. Δεν συμφωνήσαμε καθόλου. Μισό λεπτάκι, κύριε Κόκαλη. Είναι μια ερμηνεία, συγγνώμη, συναδέλφου. Κύριε Κόκαλη. Λοιπόν, το άρθρο 223 παράγραφος 4 ορίζει ρητά: ο μάρτυρας δεν είναι υποχρεωμένος να καταθέσει περιστατικά από τα οποία θα μπορούσε να προκύψει η ενοχή του για αξιόπινη πράξη. Και οι δύο μάρτυρες, στους δύο μάρτυρες έχει ασκηθεί ποινική δίωξη. Και οι δύο θεωρούν ότι προφανώς το σχετικό θέμα με τα τέμπη θα μπορούσε να δημιουργήσει ενδείξεις ή δικαίωμά τους να μην θέλουν να καταθέσουν περιστατικά τα οποία θα τους καταστήσει κατηγορούμενους. Και ερχόσαστε λοιπόν εσείς και λέτε σήμερα ότι θα αφαιρέσουμε από κάποιον άνθρωπο το δικαίωμά του να κάνει χρήση των δικαιωμάτων που ορίζει ο ποινικός κώδικας. Αυτή η τοποθέτηση είναι ξένη με την τοποθέτηση του εισηγητή σας. Είναι ξένη. Λέτε άλλα από ό,τι λέει ο εισηγητής σας. Λέει άλλα από ό,τι λέει ο εισηγητής σας. Είπαμε κι εμείς ότι σε ζητήματα που μπορεί να ενοχοποιηθεί μπορεί και να μην απαντήσει. Όχι να μην έρθει, να μην απαντήσει. Αυτό ακριβώς και θα γίνει, κύριε Καραθανασόπουλε. Ακριβώς αυτό και θα γίνει. Λοιπόν, κύριε Πρόεδρε, η κυρία Παπακώστα διαβάζει το κεφάλαιο που αναφέρονται στους κατηγορούμενους. Κύριε Κόκαλη, σας έχω δώσει το λόγο. Λοιπόν, για να προχωρήσει η διαδικασία, είπαμε, ο κύριος Βούρδας ενημερώνεται αύριο να προσέλθει στο τέλος της διαδικασίας για να προχωρήσουμε με την κυρία Τσαπαρίκου. Θα συνεννοηθούμε για τη ροή των μαρτύρων και προχωράμε τη διαδικασία. Σας παρακαλώ. Λοιπόν, να προχωρήσουμε να έρθει η κυρία Τσαπαρίκου μέσα. Να ενημερώσω και για δύο αναπληρώσεις. Ο κύριος Λοβέρδος αναπληρώνει τον κύριο Καραγκούνη και ο κύριος Στήλιος τον κύριο Υψηλάντη. Η κυρία Τσαπαρίκου να έρθει στην αίθουσα. Ας έρθουν αύριο να πούμε. Σας ενημερώνω για μια πρόταση του Προεδρείου, επειδή ο κύριος Τσιαμαντής είχε κάποιο πρόβλημα και μας είχε ζητήσει να έρθει να καταθέσει αντί για σήμερα αύριο και το είχαμε δεχθεί ως σώμα, να έρθει να καταθέσει ο κύριος Τσιαμαντής αύριο στις 10 το πρωί και κατόπιν κλείσει στον κύριο Βούρδα και στον κύριο Διονέλη. 10, 12 και 2 να είναι η ροή. Είστε σύμφωνοι? Ας το συζητήσουμε μετά την κυρία Τσιαπαρίκου, να το σκεφτείτε και λίγο. Εντάξει. Να εισέλθουν οι φωτογράφοι, παρακαλώ.
Ευχαριστώ πολύ. Καλή σας ημέρα. Το ονοματεπώνυμό σας παρακαλώ, Μάρτης. Καλή σας ημέρα, κύριε Πρόεδρε, αξιότιμοι κύριοι βουλευτές. Ονομάζομαι Ιωάννα Τσιαπαρίκου, είμαι πρόεδρος της Ρυθμιστικής Αρχής Σιδηροδρόμων. Όνομα, πατρός, μητρός. Αθανάσιος και Μαγδαληνή. Ημερομηνία και τόπος γέννησης. 18 Πρώτου 1974 στην Αθήνα. Επαγγελματική ιδιότητα μας την είπατε. Δηλώνω επικαλούμενη την τιμή και τη συνείδησή μου ότι θα πω όλη την αλήθεια και μόνο την αλήθεια, χωρίς να προσθέσω ούτε να αποκρύψω τίποτε. Ορκίζομαι. Ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα ένα βιογραφικό σας, έτσι να ξεκινήσουμε σύντομο, να πούμε μερικά πράγματα για την επαγγελματική σας πορεία και δραστηριότητα για να περάσουμε στους εισηγητές. Είμαι οικονομολόγος του Τμήματος Οικονομικών του Πανεπιστημίου Πειραιά. Έχω μεταπτυχιακό στις διεθνείς μεταφορές από το Πανεπιστήμιο της Ουαλίας στο Κάρντιφ. Είμαι διδάκτορος του Πανεπιστημίου, του Οικονομικού Τμήματος του Πανεπιστημίου Πειραιώς. Έχω μακρά επαγγελματική πορεία σε διάφορους κλάδους. Έχω ξεκινήσει με τον κλάδο της ναυτιλίας για αρκετά χρόνια, σε υψηλόβαθμες θέσεις. Έχω προχωρήσει στον κλάδο της κοινωνικής ασφάλισης. Διατέλεσα υποδιοικήτρια στη δεύτερη υγειονομική περιφέρεια Πειραιώς και Αιγαίου. Το 2017 μέχρι σήμερα ασκώ τα καθήκοντα της Προέδρου της Ρυθμιστικής Αρχής Σιδηροδρόμων. Ωραία. Τώρα, το λόγο έχει ο εισηγητής της πλειοψηφίας, ο κ. Τσαβδαρίδης. Κύριε Πρόεδρε, θα θέσω ένα θέμα διαδικαστικό στην αρχή, για το οποίο θα πρέπει να θεωρώ να τοποθετηθούν όλα τα μέλη, εισηγητές καταρχάς της Επιτροπής. Χθες ήταν το φως της δημοσιότητας με 2 δημοσιεύματα η κατάσταση υγείας του μηχανοδηγού της επιβατικής αμαξοστοιχείας. Είναι δημοσιεύματα του Άι Εφημερίδα και του New Money, αν δεν κάνω λάθος, του Power Game. Επειδή λοιπόν εκεί μιλάει για ευαίσθητα προσωπικά δεδομένα του μηχανοδηγού, τα οποία βασίζονται σε ένα ιατρικό απόρριτο, και επειδή ο συγκεκριμένος μηχανοδηγός σήμερα δεν υπάρχει, είναι νεκρός, θεωρώ ότι δεν θα πρέπει εδώ στην Επιτροπή να γίνει την βορυχία. Καταλαβαίνω ότι υπάρχει μια οικογένεια απέναντι του μηχανοδηγού, καταλαβαίνω ότι υπάρχουν ευαίσθητα προσωπικά δεδομένα. Θεωρώ ότι αυτή η συνεδρίαση, επειδή οι ερωτήσεις που θέλουμε να κάνουμε θα αναφερθούν σε αυτά τα ιατρικά δεδομένα, αν δηλαδή υπήρχε καταλληλότητα και επάρκεια εκ μέρους του μηχανοδηγού να είναι στην αμαξοστοιχεία τη συγκεκριμένη, θα έκανα πρόταση, και εφόσον συμφωνούν και τα άλλα μέλη της Επιτροπής, αυτή η συνεδρίαση να μην μεταδοθεί από το σταθμό της Βουλής. Για όλα αυτά που εξέθεσα, για να μην προσωπικά δεδομένα, ιατρικά απόρριτα μπορεί να έρθουν. Κύριε Τσαβδαρίδη, μπορείτε να μας προσκομίσετε τα σχετικά δημοσιεύματα λίγο για να έχουμε εικόνα και γνώση? Βεβαίως. Δεν έχετε το λόγο. Δεν έχετε το λόγο. Μην μιλάτε, δεν έχετε το λόγο. Σταματήστε να κανιβαλίζετε, σας το έχω ξαναπεί. Θα με αναγκάσετε να πάρω μέτρα. Σας παρακαλώ, και δεν το θέλω. Σας παρακαλώ. Κύριε Πρόεδρε, να πω και κάτι άλλο για να το ολοκληρώσω. Ναι. Εμείς κάνουμε αυτή την πρόταση και εφόσον συμφωνήσουν και όλα τα μέλη της Επιτροπής. Εμείς θέλουμε να υπάρχει ομοφωνία. Εάν δεν υπάρχει ομοφωνία, για να ξεκαθαρίσουμε τη θέση μας, να προχωρήσει κανονικά η διαδικασία. Την ευθύνη όμως για ό,τι θα συμβεί και για όποιο διασυρμό να την αναλάβουν όσοι θα πούνε να μεταδοθεί τηλεοπτικά η συνεδρίαση. Εάν έστω και ένας, ξεκαθαρίζουμε τη θέση μας, από τους συναδέλφους επιθυμεί να υπάρχει τηλεοπτική κάλυψη σε όσα θα ακουστούν για την κατάσταση υγείας του συγκεκριμένου μηχανοδηγού και όσα προσωπικά ευαίσθητα δεδομένα που καλύπτονται από το ιατρικό απόρριτο ακουστούν, τότε την ευθύνη θα την έχουν αυτοί που θα εισηγηθούν τη μετάδοση της
Επιτροπής, στη συνεδρία της Επιτροπής και όχι εμείς. Εάν υπάρχει έστω και ένας, να μεταδοθεί. Εμείς κάνουμε αυτή την πρόταση γιατί θα ακουστούν σκληρά πράγματα. Ο μηχανοδηγός δεν υπάρχει στη ζωή, υπάρχει μια οικογένεια, δεν θέλουμε να κανιβαλίσουμε ούτε να κάνουμε την βορυχία. Κύριε Κόκαλη, καταρχάς να ρωτήσω κάτι. Είναι σε γνώση σας αυτά τα δημοσιεύματα? Όχι. Ωραία. Κύριε Πρόεδρε, έχω το λόγο. Παρακαλώ. Καταρχήν δεν έχω καταλάβει το αίτημα. Το αίτημα είναι... Ανέφερε κάποια δημοσιεύματα. Εγώ δεν τα γνωρίζω και δεν είμαι υποχρεωμένος να τα γνωρίζω. Σωστά? Θα τα τυπώσουμε αν είναι... Είμαστε υποχρεωμένοι να τα γνωρίζουμε? Όχι βέβαια. Αναλόγως πόσο καθένας παρακολουθεί την υπόθεση. Άκουσα, εξιστορήθηκε ένα δημοσίευμα για πιθανά προσωπικά δεδομένα. Σωστά? Που έχουν κάνει με τη ιατρικά προσωπικά. Μάλιστα. Άρα καθοδηγείται η Εξεταστική Επιτροπή από δημοσιεύματα. Εδώ ουσιαστικά θα σας διανεμηθεί, γιατί πρέπει να διανεμηθεί. Εδώ υπάρχει και ένα ιατρικό έγγραφο. Δημοσιεύεται ιατρικό έγγραφο. Αν θέλετε να διακόψω για 5 λεπτά, να εκτυπώσουμε για να έχετε και την... Να κάνω μια πρόταση, κύριε Πρόεδρε. Γιατί σας το λέω αυτό? Εδώ, αν είναι να γίνει κάτι τέτοιο, κύριε Τσαβδαρίδη, αυτό πρέπει να έχει την έγκριση του σώματος. Κύριε Πρόεδρε, να κάνω μια πρόταση συμβαστική. Αν δεν θέλει το σώμα, απλά καταλαβαίνετε, επειδή είναι ένα ευαίσθητο ζήτημα να κάνω μια πρόταση προσωπικών δεδομένων υγείας. Βεβαίως. Και για μια οικογένεια που το σεβόμαστε απόλυτα, αλλά επειδή η κυρία Τσαπαρίκου θα απαντήσει όχι μόνο γι' αυτό και για άλλα θέματα. Πιθανόν να απαντήσει. Ίσως η πλειοψηφία κρίνει ότι είναι μείζον αυτό, γιατί είναι μια χθεσινή τότε αποκάλυψη. Μπορεί ο εισηγητής ή οι εισηγητές, όταν να αφήσουν τις ερωτήσεις που έχουν να κάνουν με αυτό το θέμα, στο τέλος... Επειδή η εξέταση έχει μια αρχιτεκτονική, κύριε Κόκαλη, ναι, έχει μια ροή, και επειδή ενδεχομένως θα πρέπει κάποια πράγματα, γιατί μιλάμε για ένα ευαίσθητο προσωπικό δεδομένο, να θέσουμε το ζήτημα, να εκτυπώσουμε, να δείτε περί τίνος πρόκειται, αφού δεν υπάρχει γνώση από την πλευρά σας, για να πάρετε θέση έχοντας εικόνα. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε, κύριε Καραθανασόπουλε, έτσι. Να το δούμε. Για να έχετε και εικόνα για να τοποθετηθείτε, να δείτε ακριβώς τι είναι, για να μην μιλάμε τώρα για κάτι το οποίο δεν γνωρίζετε. Παρακαλώ, κυρία Καραγεωργοπούλου. Κύριε Πρόεδρε, δεν καταλαβαίνω γιατί πρέπει να υπάρχει αναλυτική αναφορά στα προσωπικά δεδομένα ενός ανθρώπου που δεν ζει. Μα αυτό λέει και ο κύριος Τσαβδαρίδης, γι' αυτό. Ναι, δεν υπάρχει κάποιος λόγος λοιπόν να μην είναι δημόσια η συνεδρίαση για αυτή από το κανάλι της Βουλής, γι' αυτό το λέμε. Και να μην γίνει καμία αναφορά στα ευαίσθητα προσωπικά δεδομένα ενός ανθρώπου που δεν ζει. Πώς θα γίνει? Πρέπει να σε... Ναι, λέει ο κύριος Τσαβδαρίδης. Γιατί πρέπει να αποτελέσει αντικείμενο συζήτηση το ιστορικό, το ιατρικό ενός ανθρώπου που δεν ζει. Αν έχει κάποια σχέση με την υπόθεση. Το συμπέρασμα λοιπόν ότι υπάρχει ένα ιατρικό πόρισμα ότι δεν ήταν κατάλληλος, νομίζω ότι αυτό μπορεί να υποθεί. Το γιατί δεν ήταν κατάλληλος, αυτό δεν χρειάζεται να υποθεί. Δεν είναι. Ακούστε να δείτε, εδώ υπάρχει μια ανακριτική διαδικασία σε εξέλιξη. Δεν μπορούμε εκ προημίου να αποκλείσουμε ερωτήσεις και τοποθετήσεις. Γι' αυτό λέμε για σεβασμό στην οικογένεια του συγκεκριμένου ανθρώπου, να μην είναι αυτό δημόσιο. Αν όμως δεν θέλετε και δεν επιθυμεί το σώμα, απλά έλεγα να το δείτε πρώτα για να τοποθετηθείτε. Κύριε Πρόεδρε, η αρχή της δημοσιότητας είναι η ψυχή της δημοκρατίας. Εις βάρος της οικογένειας? Όχι εις βάρος της οικογένειας, γι' αυτό θα αποκλειστούν εκείνες οι ερωτήσεις με την πρόνοια του κάθε ενός από εμάς, οι οποίες θα μπορούσαν να εκθέσουν τα ευαίσθητα προσωπικά δεδομένα ενός ανθρώπου που δεν ζει. Τι λέτε τώρα? Κυρία Καραγεωργοπούλου, αυτό στο ποινικό κώδικα που προβλέπετε αυτό που λέτε, γιατί θα πρέπει αυτά που λέμε να εδράζονται κάποια νομικά. Η αναλυτική αναφορά στο ιατρικό ιστορικό ενός ανθρώπου φρονώ ότι δεν αποτελεί αντικείμενο συζήτησης αυτής της Επιτροπής. Όλα όμως τα υπόλοιπα είναι πολύ σημαντικά. Λοιπόν, θα ήθελα να μην αποχωρήσετε από την αίθουσα. Σε 5 λεπτά να έρθουν φωτοτυπημένα τα δημοσιεύματα. Μας έχετε προσκομίσει ένα δημοσίευμα. Είναι του site παραπολιτικά στήλη Power Game. Μας είχατε πει και για ένα ακόμα. Δεν το έχω τυπωμένο, είναι από το εφημερίδα. Μπορείτε να το στείλετε αν το βρείτε στη γραμματεία. Και σε 5 λεπτά να το εκτιμήσετε για να κάνουμε τις τοποθετήσεις μας. Ευχαριστώ.